Μου πάει το καπελάκι. Ξέρετε, το έχω με τα κλαδευτήρια. Έχω κάνει αρκετά βιντεάκια και σήμερα σας έχω πρώτη παρουσίαση, ίσως το καλύτερο κλαδευτήρι που έχει βγάλει μέχρι στιγμής η αγορά. Ποιο είναι αυτό? Είδατε το καπελάκι? Δείτε και αυτό. Κουσβάρνα. Τι έχουμε εδώ λοιπόν? Εδώ δεν είναι μόνο το κλαδευτήρι που έχει μέσα, αλλά έχει και ένα κοντάρι το οποίο μας δίνει μια προέκταση να μπορέσουμε να κόψουμε ψηλά τα κλαδιά. Να ανοίξουμε να δούμε τι έχει μέσα για να καταλάβετε τι σας λέω. Φρέσκο τελείως. Ίσως και να μην έχει κυκλοφορήσει ακόμη στην αγορά, ή αν έχει κυκλοφορήσει θα έχει κυκλοφορήσει ελάχιστες μέρες. Αυτό είναι το kit, περιέχει και το αλυσοπρίωνο και το κοντάρι. Βασικά έχει μία μπαταρία 4 αμπέρ. Τι σημαίνει αυτό? Τουλάχιστον μία ώρα λειτουργίας. Έχει τον έξυπνο φορτιστή. Έχει το λαδάκι μας για την αλυσίδα. Έχει ένα ατόμο μέσα. Καλό είναι να το διαβάσετε για να μάθετε αρκετά πράγματα για το προϊόν. Αυτό είναι ένα χαρτόνι. Αυτό είναι ένα άλλο χαρτόνι. Αυτό είναι μια βάση, να σας τη δείξω αργότερα. Και άλλη μία θα σας τη δείξω. Βασικά αυτό είναι το κοντάρι που σας έλεγα. Θα σας το εξηγήσω. Και τώρα θα σας δείξω αυτό. Αυτό είναι ένα εκπληκτικό εργαλείο που το είδα σε βίντεο και έπαθα σοκ. Αναλυτικά. Πάμε τώρα. Βγάλουμε τα κουτάκια στην άκρη. Ας πάμε λοιπόν αναλυτικά και έχουμε να πούμε. Βασικά το βιβλίο. Αυτό το βιβλίο καλό θα είναι να κάτσετε να το διαβάσετε καλά πριν χρησιμοποιήσετε το συγκεκριμένο εργαλείο. Θα σας βοηθήσει και στη χρήση και όλα αυτά που πρέπει να ξέρετε για το συγκεκριμένο. Το αφήνω στην άκρη. Λοιπόν, εδώ έχουμε δύο βάσεις στήριξης τοίχου. Βάζουμε στον τοίχο και απλά το κρεμάμε πάνω. Απλά και εύκολα στηρίζεται δίχως κανένα πρόβλημα. Το ίδιο και αυτή η στήριξη που είναι για το κοντάρι μας. Το τηλεσκοπικό θα πω πάντα. Και θα τα αφήσω στην άκρη το τηλεσκοπικό προς το παρόν. Μπαταρία. Μπαταρία είναι 4 αμπέρ. Έχει τουλάχιστον μία ώρα αυτονομία. Πάρα πολύ καλή. Και αυτός είναι ο υπερσύγχρονος φορτιστής στη Husqvarna που θα σας φορτίσει σωστά την μπαταρία. Χρησιμοποιούμε μόνο συγκεκριμένους και ίδιους φορτιστές. Το κουμπώνουμε στην πρίζα και αυτόματα θα μας τη φορτίσει. Απλά και εύκολα. Θα δω αν έχει και λίγο μπαταρία να σας δείξω πώς είναι πριν ξεκινήσουμε να κάνουμε κοπές. Στην άκρη και αυτό. Πάντα χρησιμοποιούμε γαντάκια. Οτιδήποτε έχει να κάνει με αλυσοπρίωνο ή οτιδήποτε άλλο, καλό είναι να έχουμε την προστασία που πρέπει, μην συμβεί κανένα ατύχημα, είναι κρίμα. Μπουκαλάκι για νερό, Husqvarna. Και πού είναι και το άλλο? Και εδώ έχω για τον καφέ, και αυτό Husqvarna. Βέβαια αυτά είναι από τη μοτοσυκλέτα, αλλά δεν έχει σημασία. Husqvarna και μοτοσυκλέτα, Husqvarna και αυτό. Και ας πάμε τώρα στο εργαλείο. Είναι γύρω στο 1,3 κιλά, 1 κιλό και 300 γραμμάρια, σκέτο. Έχει μία λάμα
τσιγάρα. Ή κάνει να κόψει αρκετά χοντρά ξύλα, θα το δείτε και στην πορεία. Από εδώ ξεκλειδώνουμε και αφαιρούμε τη λάμα. Δεν θα σας το δείξω τώρα, σας το δείξω όταν θα το κάνουμε συντήρηση. Βάζουμε την μπαταρία πάνω, η οποία κουμπώνει εύκολα με ένα απλό κλικ. Εδώ μέσα έχει έλεγχο της μπαταρίας. Πατώντας το, μας δείχνει ότι έχει 2 νταμάκια αναμένα, δεν είναι πλήρως φορτισμένη, είναι όμως φορτισμένη στο να πατήσουμε και να ακούσουμε κατά πόσο κάνει θόρυβο. Εδώ έχει 2 ασφάλειες, πρέπει να πατάμε και να παίρνει μπροστά, είναι ασφάλεια για να μην κόψουμε κανένα δαχτυλάκι μας πουθενά. Πατάμε εδώ, το αφήνουμε, κλειδώνει αυτόματα. Πατάει με το δάχτυλο όπως το πατάμε κανονικά και τρέχει. Άμα αφήσει το δάχτυλο από το σκανδάλι, σταματάει και δεν ξαναπατιέται. Σημαντικό. Αυτό είναι όλο το εργαλείο. Η ποιότητα είναι εκπληκτική. Βασικά είναι ένα, θα έλεγα, professional εργαλείο. Τώρα να σας πω για την τιμή του, διότι αυτό είναι το βασικό στην όλη την ιστορία. Το συγκεκριμένο χωρίς το τηλεσκοπικό κοντάρι είναι 199 ευρώ, παρακαλώ. Δεν νομίζω να υπάρχει άλλο τέτοιο εργαλείο στην αγορά σε αυτή την τιμή. Κλείνουμε εδώ πέρα την μπαταρία, να μην μπορεί να λειτουργήσει τίποτα. Και έχουμε και αυτό το λαδάκι. Καλό είναι, τουλάχιστον έτσι κάνω εγώ, πριν την πρώτη χρήση, να του βάλουμε εδώ πέρα λαδάκι στην αλυσίδα, να μπορέσει να κυλάει όμορφα. Αν και πρέπει να έχει από τη μάνα του, έχει λίγο από ό,τι βλέπω. Εντάξει, δεν είναι απαραίτητο, αλλά καλό είναι να του βάλετε λιγάκι. Εγώ θα του βάλω, δηλαδή, θα το δούμε όταν θα πάω να κόψω. Αυτό είναι το τηλεσκοπικό κοντάρι μας, το οποίο ξεγδώνοντας από εδώ. Ήταν γύρω στο 1,8 αν θυμάμαι καλά. Ένα και κάτι μέτρα. Φοβερή ευκολία για να κόψουμε κλαδιά ψηλά. Το κούμπομα γίνεται εύκολα. Αφού το κουμπώσουμε εδώ, σφίγγουμε και αυτό, μας φύγει τα λισοπρίων και πέσει κάτω. Τώρα έχει σφίξει, είναι τέλειο. Πίσω εδώ ερχόμαστε και κουμπώνουμε την μπαταρία μας. Έτοιμη και η μπαταρία. Από εδώ είναι οι ασφάλειες που λέγαμε, on-off. Και είναι έτοιμο να δουλέψει. Απλά και εύκολα. Έξυπνη ιδέα. Και σε προσιτή τιμή. Την τιμή δεν την ξέρω για το kit ακόμη, αλλά θα τη μάθουμε. Τι έχουμε λοιπόν? Ένα πανίσχυρο και αξιόπιστο κλαδευτικό αλυσοπρίωνο μπαταρίας χειρός. Αυτό είναι ιδανικό για κλάδεμα δέντρων, αποψήλωση κήπων και μικρές ξυλουργικές εργασίες. Στη Husqvarna έχουν εμπειρία πολλών ετών, ειδικά στην κατασκευή αλυσοπρίωνων. Έτσι δημιούργησαν για εσάς ένα στιβαρό εργαλείο που κόβει άνετα κλαδιά πάχους έως και 75 χιλιοστών. Η δε αλλαγή της αλυσίδας και της λάμας γίνεται πανεύκολα και χωρίς να απαιτείται η χρήση εργαλείων. Ενώ επιπλέον υπάρχει ασφάλεια στο χρήστη που προσφέρει ειδική λαβή με τεχνολογία anti-slip, δεν γλιστράει, και η λειτουργία αυτόματης απενεργοποίησης της μπαταρίας, δηλαδή δεν το χρησιμοποιείτε, σταματάει να δουλεύει. Αποθηκεύεται εύκολα με τα ειδικά αυτά τα εργαλειάκια που σας έδειξα στην αρχή, τα κρεμάτε στον τοίχο και είναι μια χαρά
ένα τέλειο μηχάνημα για τον ερασιτέχνη αλλά και για τον επαγγελματία, θα έλεγα. Πάνω απ' όλα η προστασία. Γαντάκι οπωσδήποτε. Πάντα. Για κανένα λόγο δεν πρέπει να το ξεχάσετε. Κάνουμε μία κοπή τώρα εδώ πέρα, να δούμε τι γίνεται. Βασικά ανοίγουμε την μπαταρία. Με το κουμπάκι εδώ μέσα που έχει. Πατάμε την ασφάλεια για να πάρει μπροστά. Και κάνουμε την τέλεια κοπή. Αλλά δεν παίζει αυτό. Κοιτάξτε κόψιμο εδώ, πεντακάθαρο όλο. Βασικά μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και σε άλλες ιστορίες από ό,τι καταλαβαίνω. Θέλει να φτιάξετε διάφορα πραγματάκια. Πίστευτο, Τώρα θα ασχοληθούμε με τον καθαρισμό του συγκεκριμένου αλυσοπρίωνου, διότι έτσι πρέπει να κάνετε κάθε φορά που το χρησιμοποιείτε. Τουλάχιστον εγώ έτσι κάνω σε όλα τα εργαλεία που έχω. Είτε αυτό είναι μοτοσυκλέτα, είτε είναι δράπανο, είναι οτιδήποτε και να είναι. Όπως βλέπετε ήδη έχει πάρει τις βρωμιές του αρκετά. Θα ξεκλειδώσουμε λοιπόν εδώ πέρα. Και θα βγάλουμε. Κοιτάξτε τι έχει μαζέψει εδώ μέσα. Βλέπετε. Τι θα χρειαστούμε. Βασικά ένα πινελάκι. Θα βγάλουμε την αλυσίδα. Κοιτάξτε τι έχει μαζέψει εδώ μέσα. Βλέπετε. Τα εργαλεία πρέπει να τα προσέχουμε και να τα καθαρίζουμε και να είναι πάντα έτοιμα για την επόμενη χρήση. Εάν δεν το κάνετε αυτό, θα αγοράζετε συνεχώς διαφορετικά εργαλεία, διότι θα χαλάνε. Δεν μπορείτε να κάνετε δουλειά και να το παρατάτε έτσι. Κοιτάξτε το πως έγινε, σαν καινούριο έγινε μέσα. Και μην ξεχνάτε πάντα, πριν κάνετε οποιαδήποτε χρήση, την μπαταρία τη βγάζουμε. Αν και έχει πολλές ασφάλειες, δηλαδή για να λειτουργήσει πρέπει να πατήσετε εδώ την μπαταρία, πρέπει να πατήσετε αυτό. Αλλά εν πάση περιπτώσει τις μπαταρίες τις αφαιρούμε από πάνω πριν οτιδήποτε κάνουμε. Έτοιμο αυτό. Στην άκρη. Κοιτάξτε τι έχει πιάσει εδώ μέσα. Καθαρά εργαλεία, καθαρές δουλειές. Και να ξέρετε ποτέ δεν πρόκειται να σας αφήσουν. Η αλυσίδιτσα είναι ok, δεν χρειάζεται. Τη βγάλω όμως με ένα καλά, πολύ καλά νοπό, όχι βρεγμένο ούτε νερά. Δεν τα πλένουμε, τα καθαρίζουμε με ένα πολύ καλά
στεγνό και νοπό πανάκι, δηλαδή σαν που έχει μια υγρασία επάνω αυτό. Κοιτάξτε πως έλαμψε, σαν καινούριο είναι πάλι. Η αλυσίδα μας είναι πεντακάθαρη, δεν χρειάζεται τίποτα. Την ξαναβάζουμε πάνω, να προσέξετε πάντα να έχει τη φορά που πρέπει. Και την τοποθετούμε ξανά επάνω. Από εδώ ρυθμίζουμε με τη βίδα το τεντοτήρα, δηλαδή η αλυσίδα μας πρέπει να είναι πάντα τεντωμένη τόσο όσο, για να μην έχουμε διάφορα προβληματάκια. Βλέπετε, πρέπει να έχει αυτή την ανοχή εδώ πέρα που σας δείχνω. Αυτό είναι το σωστό. Πάντα έτσι θα ρεγουλάρετε την αλυσίδα σας από το τεντοτήρα. Εδώ σας έχει και διάφορα σχεδιάκια πώς πρέπει να είναι η αλυσίδα. Μην τυχόν και την έχετε βάλει λάθος. Στην προκειμένη φάση εγώ θα της ρίξω λίγο λαδάκι επάνω. Προσέξτε, εγώ προσπαθώ τόση ώρα να βάλω γιατί δεν τρέχει, είναι ταπωμένο από μέσα επίτηδες για να μην τρέχει το λάδι μας. Οπότε να αφαιρέσω αυτό. Αυτό το πραγματάκι ήτανε. Τώρα το λάδι μας θα τρέξει κανονικότατα. Δεν χρειάζεται και πάρα πολύ. Με το χεράκι σας το λαδώνετε όλα κανονικά. Δεν το παρακάνετε με το λάδι, γιατί μετά θα γίνεται λάσπη. Λιγάκι θέλει. Να απλώνουμε καλά με τα χέρια μας. Ό,τι βλέπετε έχει πάει παντού. Παίρνουμε τα πολλά με το πανάκι μας. Και η αλυσίδα μας είναι έτοιμη να ξαναμπεί στη θέση της. Τσεκάρουμε πάντα την αλυσίδα μας. Κοιτάμε να είναι σωστά εδώ πέρα τα δοντάκια, μην έχει σπάσει κανένα ή οτιδήποτε μετά από κάθε χρήση. Και ξανατοποθετούμε στη θέση του εδώ πέρα την ασφάλεια αυτή είναι. Κούμπωσε, έφυγε, κομπλέ, η αλυσίδα μας δουλεύει κανονικά. Εδώ βλέπετε το διάκαινο που πρέπει να έχει.
μηχάνημά μας είναι έτοιμο για την επόμενη χρήση. Όπως βλέπετε, είναι όπως το άνοιξα. Δεν δείχνει την παραμικρή σας φαίνεται ότι έχει χρησιμοποιηθεί. Δεν δείχνει τίποτα από αυτό. Βάζουμε και τη θικούλα του. Και έτοιμο. Και ήρθε η ώρα να βάλουμε την μπαταρία να φορτίσει, διότι μέχρι στιγμής τη χρησιμοποιούσαμε ό,τι είχε μέσα. Όπως βλέπετε αναβοσβήνει εδώ το λαμπάκι. Μας δείχνει ότι η μπαταρία μας φορτίζεται. Όταν θα γίνει τελείως πράσινο, θα είναι έτοιμη για χρήση. Και πάντα να χρησιμοποιείτε την μπαταρία όταν είναι full charge, τελείως φορτισμένη, για να μην υπάρχει κανένα πρόβλημα.